Αυτό το βίντεο δείχνει πώς να αναπτύξετε συσκευές χρησιμοποιώντας την εφαρμογή Luigi Regi. Σενάριο εφαρμογής. Εξακολουθείτε να δυσκολεύεστε με μια περίπλοκη διαδικασία ανάπτυξης συσκευών. Η εφαρμογή Luigi Regi V909 βελτιστοποιεί τη ρύθμιση των παραμέτρων του αυτοοργανωμένου δικτύου (SON), επιτρέποντας ταχύτερη ανάπτυξη συσκευών. Η εφαρμογή Luigi Regi υποστηρίζει δύο λειτουργίες ανάπτυξης συσκευών. SN. Συνδεθείτε σε ένα δίκτυο Wi-Fi. 2. Σαρώστε έναν κωδικό QR ή εισαγάγετε τον αριθμό SN της συσκευής. Εάν το SON σας περιέχει μία ασύρματη συσκευή, όπως μία ασύρματη πύλη, ένα σημείο πρόσβασης, μία γέφυρα ή έναν οικιακό δρομολογητή, συνιστάτε να συνδεθείτε στο σήμα Wi-Fi που εκπέμπεται από αυτό για τη ρύθμιση των παραμέτρων της ανάπτυξης. Εάν οι συσκευές σε ένα SON δεν μπορούν να εκπέμπουν σήματα Wi-Fi, μπορείτε να σαρώσετε τον κωδικό QR σε μια πινακίδα τύπου συσκευής ή να εισαγάγετε χειροκίνητα έναν αριθμό SN συσκευής για τη διαμόρφωση της ανάπτυξης. Πριν από την ανάπτυξη, βεβαιωθείτε ότι οι συσκευές είναι σωστά συνδεδεμένες σύμφωνα με το σχέδιο δικτύου, είναι συνδεδεμένες στο διαδίκτυο και είναι ενεργοποιημένες. Συνδεθείτε στην εφαρμογή Luigi Regi. Οι δύο τρόποι ανάπτυξης θα παρουσιαστούν ξεχωριστά. Σύνδεση σε δίκτυο Wi-Fi για ανάπτυξη συσκευής. Πατήστε Add a Project, επιλέξτε Connect to Wi-Fi και πατήστε Continue. Επιλέξτε τον τύπο συσκευής στο SON που εκπέμπει το σήμα Wi-Fi και πατήστε Continue. Αφού επιβεβαιώσετε ότι οι συσκευές είναι σωστά συνδεδεμένες και ενεργοποιημένες, πατήστε Start. Πατήστε Connect για να συνδεθείτε στο σήμα Wi-Fi που εκπέμπεται από τη συσκευή στο SON. Τα προεπιλεγμένα ονόματα Wi-Fi για διαφορετικούς τύπους συσκευών είναι τα εξής. Αφού ολοκληρωθεί η σύνδεση, επιστρέψτε στην εφαρμογή Luigi Regi. Ρυθμίστε τον κωδικό πρόσβασης σύνδεσης για συσκευές στο SON. Πατήστε OK. Αφού επιβεβαιώσετε ότι η τοπολογία της συσκευής είναι σωστή, πατήστε Start Config. Εισαγάγετε το όνομα Wi-Fi. Το όνομα του έργου θα συγχρονιστεί αυτόματα με το όνομα Wi-Fi. Εισαγάγετε τον κωδικό πρόσβασης Wi-Fi. Εάν το σύστημα εντοπίσει ότι οι συσκευές έχουν συνδεθεί στο διαδίκτυο μέσω του πρωτοκόλου δυναμικής διαμόρφωσης κεντρικού υπολογιστή (DHCP), η εφαρμογή Luigi Regi θα ολοκληρώσει αυτόματα τη ρύθμιση παραμέτρων του WAN. Εάν δεν χρησιμοποιείτε DHCP για πρόσβαση στο διαδίκτυο, διαμορφώστε τις ρυθμίσεις του WAN με βάση την πραγματική κατάσταση. Πατήστε Save. Μετά την επιτυχή παράδοση της διαμόρφωσης, το σήμα Wi-Fi επαναφέρεται. Πατήστε Connect για να επανασυνδεθείτε στο δίκτυο Wi-Fi όπως σας ζητηθεί. Αφού ολοκληρωθεί η σύνδεση Wi-Fi, επιστρέψτε στην εφαρμογή Luigi Regi. Θα μεταφερθείτε αυτόματα στην αρχική σελίδα του έργου. Ανάπτυξη συσκευών, εισάγοντας τους κωδικούς πρόσβασης συσκευών. Πατήστε Add a Project, επιλέξτε Scan or Enter SN και πατήστε Continue. Σαρώστε τον κωδικό QR στο κάτω μέρος μιας συσκευής. Η εφαρμογή Luigi Regi θα αναγνωρίσει αυτόματα τη συσκευή. Εάν η συσκευή δεν βρίσκεται κοντά σας, πατήστε Manually Enter και εισαγάγετε τον αριθμό SN της συσκευής. Πατήστε Add. Εισαγάγετε το όνομα Wi-Fi. Το όνομα του έργου θα συγχρονιστεί αυτόματα με το όνομα Wi-Fi. Εισαγάγετε τον κωδικό πρόσβασης Wi-Fi. Ρυθμίστε τον κωδικό πρόσβασης σύνδεσης για συσκευές στο SON. Ορίστε Radio Country Region Code ανάλογα με την τοποθεσία των συσκευών. Πατήστε OK. Θα μεταφερθείτε στην αρχική σελίδα του έργου μετά την επιτυχή παράδοση της διαμόρφωσης. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Σαρώστε τον κωδικό QR στα αριστερά για να υποβάλλετε σχόλια ή να μοιραστείτε τις προτάσεις σας σχετικά με το βίντεο. Σαρώστε τους κωδικούς QR στα δεξιά για να αποκτήσετε πρόσβαση στην τεκμηρίωση του προϊόντος στον επίσημο ιστότοπο της Luigi Regi. Η υποστήριξή σας είναι η κινητήρια δύναμη για την πρόοδό μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.